Η Bonentis Boutique δεν είναι απλώς ένα κατάστημα με δερμάτινες τσάντες. Είναι ένας χώρος στο κέντρο της Αθήνας, στο Κολονάκι, σχεδιασμένος με πάρα πολύ αγάπη, αισθητική και ζεστασιά, έτσι ώστε όταν θα έρθετε να χαλαρώσετε, να μπορέσουμε να σας κεράσουμε τον καφέ σας, να συζητήσουμε, να σας μάθουμε από κοντά και να σας δείξουμε μια σειρά από κοσμήματα και διάφορα αξεσουάρ που έχουν επιλεχθεί από όλο τον κόσμο και από Έλληνες δημιουργούς πολύ προσεκτικά επιλεγμένα και να σας δείξουμε όλη την όμορφη συλλογή που έχουμε σχεδιάσει για εσάς. Στην Bonentis Boutique επιπλέον θα βρείτε μια υπέροχη συλλογή σε φουλάρια και μαντίλια, τα οποία είναι πάρα πολύ της μόδας, αναβαθμίζουν το ντύσιμό μας, μπορούμε να τα φορέσουμε στα μαλλιά μας ή στο λαιμό μας, καθώς και στην ίδια μας την τσάντα. Επιπλέον θα βρείτε μια υπέροχη συλλογή σε κοσμήματα Ελλήνων σχεδιαστών, βραχιόλια, σκουλαρίκια και υπέροχα δαχτυλίδια, εμπνευσμένα από την Ελλάδα για τη φετινή καλοκαιρινή συλλογή. Και κάτι για το τέλος, με αγορές άνω των 100 ευρώ αποκλειστικά από την boutique μας, θα έχετε από εμάς ένα μικρό δώρο, έκπληξη, οπότε ελάτε να το ανακαλύψετε.